Υπεγράφει σήμερα το πρωί στο γραφείο Δημάρχου Κομωτινής τη σύμβαση του έργου ανάπλαση οδών στο κέντρο της Κομωτινής από τον Δήμαρχο Κομωτινέων Ιωάννη Γκαράνη και τον εκπρόσωπο του αναδόχου Δημήτριος Ανώνυμη Οικοδομική Τεχνική και Εμπορική Εταιρεία Κατασκευών Ιωάννη Κωνσταντινίδη. Παρουσία του Αντιδημάρχου Έργων, Προγραμματισμού, Πολεοδομίας και Χωροταξικού Σχεδιασμού Δημήτρη Καρασταύρου και της προϊσταμένης της Διεύθυνσης Τεχνικών Υπηρεσιών Δέσποινας Πάσου. Το έργο έχει προϋπολογισμό 3,5 εκατομμύρια ευρώ συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ και φορέα υλοποίησης των Δήμων Κομωτινής. Χρηματοδοτείται από το πρόγραμμα Άλλες Στρατηγικές Παρεμβάσεις που είναι ενταγμένο στον πυλώνα 1 της Πράσινης Μετάβασης στο Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας άξονας 1-2. Η συνολική προθεσμία εκτέλεσης του έργου ορίζεται σε 18 μήνες από την ημέρα υπογραφής της σύμβασης. Το έργο αφορά στην ανάπλαση 22 οδών του κέντρου της Κομωτινής, στοχεύοντας στην βελτίωση του αστικού περιβάλλοντος, καθώς θα γίνει αποκατάσταση των κοινόχρηστων χώρων, αναβάθμιση της αισθητικής και εξυγχρονισμός του αστικού εξοπλισμού με παράλληλη προστασία και ανάδειξη των τμήματων οδών με παραδοσιακά στοιχεία όπως την επίστρωση γρανιτοκυβόληθου, επίτευξη ανεμπόδιστης και ασφαλούς κυκλοφορίας των πεζών σε όλο το μήκος των οδών και διασφάλιση της μέγιστης δυνατής προσβασιμότητας σε άτομα με αναπηρία με την κατασκευή ασφαλών διαβάσεων, τη δημιουργία διαβάσεων για τυφλούς, την άρση εμποδίων από τις ζώνες ελεύθερης όδευσης πεζών, την υπογειοποίηση δικτύων και αφαίρεση των στήλων και εναέριων καλωδίων τους, τη συνολική ανακατασκευή των πεζοδρομίων με νέα, ασφαλή και ανθεκτικά υλικά, έλεγχος της παράνομης στάθμευσης των οχημάτων με μόνιμα παθητικά μέσα και αποδάρυνση μετακίνησης με αυτοκίνητο στο κέντρο της πόλης. Η οδή που θα λάβει χώρα είναι Οδή Ιστορικού Κέντρου Παραδοσιακή Οδή Φρουρίου, Σοκράτου, Χρύσανθου, Παλαιολόγου, Γραβιάς, Ξενοφόντος, Νίκαιας, Φωκίωνος, Νικολάου, Μιλτιάδου, Σεφέρη και Καβύρων. Οι οδοί αυτοί βρίσκονται κυρίως εντός του ιστορικού κέντρου. Οι περισσότερες είναι επιστρωμένες με παραδοσιακό γρανιτοκυβόληθο. Το αυθεντικό υλικό επίστρωσης αποτελεί μέρος ενός συνόλου που συνθέτει το ιστορικό κέντρο της Κομωτινής με την ανάπλαση, διαφυλάσσεται και επαναχρησιμοποιείται. Κάποιες οδοί Χρύσανθου, Φρουρίου, Σοκράτους δεν διατηρούν γρανιτοκυβόληθο, αφού ασφαλτοστρώθηκαν σε παλιότερες επεμβάσεις. Διατηρούν όμως χαρακτηριστικά παραδοσιακής οδού και είναι σημαντικές για την εικόνα του ιστορικού κέντρου, καθότι περιβάλλουν μνημεία και ιστορικά κτίρια της πόλης. Στις οδούς αυτές θα αφαιρεθεί άσφαλτος και οι τσιμενόπλακες πεζοδρομίου και θα αντικατασταθούν από νέους κυβόληθους φυσικής πέτρας καβάλας. Τα πεζοδρόμια των οδών αυτών θα επιστρωθούν με τσιμεντοκυβόληθο όπως οι νεότερες επεμβάσεις ανάπλασης στην ίδια περιοχή. Οδοί εκτός ιστορικού κέντρου, σύγχρονες οδοί Μάνεση, Φιλικής Εταιρείας, Μαρονίας, Κυριακίδη, Βέμπο, Κομνηνού, Πολυφήμου, Τσετινέ, Βύρονος και Αγίου Γεωργίου. Το οδόστρωμα θα επανακατασκευαστεί με άσφαλτο, ενώ τα πεζοδρόμια θα έχουν επίστρωση γκρι, τσιμεντοκυβόληθου και μαρμάρινο κρασπεδόρυθρο. Θα επιτευχθεί πλήρης προσβασιμότητα με ράμπες αμαία και οδεύσεις τυφλών και στις δύο πλευρές της οδού. Ο Δήμαρχος Κομωτινέων Ιωάννης Γκαράνης δήλωσε: Συνεχίζουμε και στην τρέχουσα θητεία το έργο μας για την δημιουργία υποδομών, οι οποίες θα βελτιώσουν την καθημερινότητα των δημοτών και θα ενισχύσουν τον παραδοσιακό χαρακτήρα της πόλης μας. Ο σχεδιασμός μας αρχίζει να παίρνει σάρκα και οστά. Με την υπογραφή της σύμβασης το καλοκαίρι του 2025, θα δούμε να ολοκληρώνεται ένα σπουδαίο έργο που οραματιστήκαμε και σχεδιάζεται εδώ και χρόνια. Το ιστορικό και εμπορικό κέντρο της Κομωτινής θα αποκτήσει λειτουργικότητα και τη μέγιστη προσβασιμότητα, δίνοντας την ευκαιρία στους επισκέπτες να απολαύσουν τα μνημεία μας. Η Κομωτινή εξυγχρονίζεται, προστατεύει την ίδια στιγμή τη σπουδαία πολιτιστική κληρονομιά της.